έρθει όλοι μαζί. Φίδια μάγισσες, άνδροι, γελά και εχθροί. Απόψε το ένα δεύτερο που ξέρετε το φήμωσα για να μην με ενοχλεί. Έδωσα στα λέω μου δεύτερο χαρτί. Τώρα δαγκώνει σαν σκυλί που γίνει λύκος αφού δεν βρήκε τροφή. Έμεινε νηστικό 6 μήνες στο γαμημένο κελί. Βρήκε κλειδί, ήρθε η στιγμή θα πάρει ό,τι του αναλογεί. Ένα μάτσο σελίδες, μια καρδιά και ένα σκηνή για να σε πνίξει. Οι λεπτοδείκτες τρέχουν όσο γράφουμε θα λήξεις. Εδώ μείναμε λίγοι για τους λίγους δίχως λήξεις. Ημερομηνία να χτίζουμε ότι δεν μπορείς να αγγίξεις. Το πιο βρώμικο χαρτί της βιβλιοθήκης υπογράφω. Τοποθετώ χαμόγελα στο τάφο. Όσο φτύνω εκεί που ανθίζουνε στο κήπο του σκουμά το κάνω. Μέσα στο πλάνο να θερείς ότι δεν σέβεται το μαύρο. Και να ντύσω που δεν θέλουνε να υπάρχω. Σέβερ κόφτους τα φτερά να πέσουνε στο λάκκο. Αφού πιστέψουνε για λίγο πως θα φτάσουνε τα σύννεφα. Σπάμε καριέρες που αντιστοιχούν σε νομίσματα. Πόσο κλειστά τα μάτια σου και τη φωνή σου πόσο την πουλάς. Το κύκλο μου δεν τέμνεις ούτε καν τον ακουμπάς. Εξωτερικός θα μείνεις δεν με ξέρεις τι μιλάς. Θα μόνας μες στη γη που δεν πατάς. Ασώ τα είδη διχασμίκη υποκατάστατα της ματωμένης κάφτρας. Όξενη σταγόνα της μολυσμένης αντάρας. Λίθος που θα κάτσει πάλι στο λαιμό της ντάμας. Τα σύνορα της κυκλικής αλάνας αναστήθηκε το θύμα της πιο βρώμικης κατάρας. Πένθος για τεχόχρωμα της μουσικής ρεκλάμας. Εδώ κοινές λεπίδες αχρηστεύονται απ' τη σύσταση. Από το δίπτυχο του σκοτεινού οκταγώνου ένα πέτρινο σημείωμα στη διακίνηση. Πέφτεις.